Θοδωρή, έχεις πάρει επίτονο? Ναι, Λάσκατον. Τρέχουμε. Και θα καταλάβεις μετά που θα σου δείξω το βίντεο για τη Λάσκατον. Πάρε λίγο πρότονο. Γιατί μπορείς να κάνει μαλακία στο μέτρημα και ταξίδευε τα νεμοδούρια σου. Τρέχουνε ή όχι? Σκότα Μαΐστρας, γιατί είσαι τόσο Λάσκα? Πάρε μέσα Σκότα, Θοδωρή, πάρε μέσα Σκότα. Κι άλλο Σκότα, Θοδωρή. Εκεί. Αυτό είναι. Και Λάσκα λίγο σάκουλες φλόκου. Κι άλλο. Ταξίδευε Θοδωρή. Και πάρε τώρα μπόσικα στον επίτονο. Αυτό είναι. Έξω λίγο το βάλω να φύγω.